Μάθημα πρώτο. Στόχευση, μεγάλη σπόντα και δεύτερη μικρή. Οι σπόντες χωρίζονται καταρχήν σε σπόντες εκκίνησης και πρόσπουσης. Στην εικόνα μας με κόκκινο ορίζονται οι σπόντες εκκίνησης, μεγάλη ή μικρή, ενώ τα άσπρα βέλη δείχνουν σταδιακά τις σπόντες πρόσπουσης και την πορεία της μπήλιας. Η αρρύθμιση χωρίζεται αντίστοιχα και αυτή σε αρρύθμιση εκκίνησης και σε αρρύθμιση πρόσπουσης. Παρατηρήστε την κόκκινη αρρύθμιση εκκίνησης. Στη μεγάλη σπόντα εκκίνησης είναι διαφορετική από την αρρύθμιση στη μικρή σπόντα εκκίνησης. Επίσης, σημειώστε ότι μια σπόντα έχει και τις δύο αρρυθμίσεις, αφού μπορεί να παίξει και τους δύο ρόλους. Έτσι λοιπόν, αν μια σπόντα εκκίνησης στην πορεία της μπήλιας μετατραπεί σε σπόντα πρόσκουσης, τότε αυτόματα αλλάζει και η αρρύθμισή της από αρρύθμιση εκκίνησης σε αρρύθμιση πρόσκουσης. Έχοντας στο μυαλό μας λοιπόν την προηγούμενη αρρύθμιση του τραπεζιού, ας δούμε στην πράξη πώς βγαίνει αυτή η καραμπόλα. Πρώτα-πρώτα βρίσκουμε το τελείωμα της καραμπόλας. Δηλαδή με τη βοήθεια της αρρύθμισης βρίσκουμε από πού πρέπει να έρθει η μπήλια μας ώστε να βρει τελικά την κόκκινη και την άσπρη μπήλια. Επιλέγοντας από τις πιθανές πορείες 2-2, 3-3, 4-4 κτλ, βρίσκουμε ότι αυτή που μας βολεύει είναι η 2,5-2,5. Άρα από εκεί που πρέπει να έρθει η μπήλια μας είναι το διαμάντι 2,5 της μεγάλης σπόντας. Κρατώντας στη μνήμη μας το τελικό διαμάντι 2,5 που βρήκαμε, προσπαθούμε να βρούμε τώρα την κατάλληλη ευθεία για την μπήλια μας, ώστε η αφαίρεση των διαμαντιών εκκίνησης και πρώτης πρόσκρουσης να δίνει το επιθυμητό αποτέλεσμα κατάληξης, δηλαδή το 2,5. Ο πρώτος πρόχειρος υπολογισμός, 5-6,5, δεν δίνει το αποτέλεσμα που θέλουμε. Μετακινούμαστε λοιπόν ώσπου να βρούμε τελικά την ευθεία 6-3,5 που μας δίνει το επιθυμητό αποτέλεσμα, το 2,5. Το διαμάντι λοιπόν που πρέπει να σημαδέψουμε είναι το 3,5 στη μεγάλη σπόντα. Ακριβώς ίδιος είναι ο υπολογισμός και της επόμενης καραμπόλας. Παρατηρήστε ότι δεν υπολογίζουμε τη θέση που βρίσκεται η μπήλια μας, αλλά την ευθεία που θέλουμε να συνεχίσει η μπήλια μας αφού χτυπήσει την άσπρη. Παράδειγμα τρίτο και ο υπολογισμός παραμένει ίδιος. Υπολογίζοντας από τις πιθανές πορείες στο τελείωμα της καραμπόλας 2-2, 3-3, 4-4 κτλ, βλέπουμε ότι αυτή που μας βολεύει είναι η 5-5. Άρα, από εκεί που πρέπει να έρθει η μπήλια μας είναι το διαμάντι 5 της μεγάλης πόντας. Κρατώντας τη μνήμη μας το τελικό διαμάντι 5 που βρήκαμε, προσπαθούμε να βρούμε τώρα την κατάλληλη ευθεία για την μπήλια μας, ώστε η αφαίρεση των διαμαντιών εκκίνησης και πρώτης πρόσκρουσης να δίνει το επιθυμητό αποτέλεσμα κατάληξης, δηλαδή το 5. Η ευθεία 7-7 δεν δίνει το αποτέλεσμα που θέλουμε. Μετακινούμαστε λοιπόν ώσπου να βρούμε τελικά την ευθεία 8-3 που μας δίνει το επιθυμητό αποτέλεσμα, το 5. Το διαμάντι λοιπόν που πρέπει να σημαδέψουμε είναι το 3 στη μεγάλη σπόντα. Στο τέταρτο παράδειγμα, σπόντα εκκίνησης είναι η μεγάλη και όχι η μικρή σπόντα που ήταν μέχρι τώρα. Ο υπολογισμός είναι ακριβώς ίδιος. Το τελείωμα της καραμπόλας είναι η ευθεία 3-3. Κρατάμε λοιπόν στη μνήμη μας ότι η μπήλια μας πρέπει να έρθει από το διαμάντι 3 της μεγάλης σπόντας και προσπαθούμε να βρούμε την ευθεία της δικής μας μπήλιας ώστε στην αφαίρεση της εκκίνησης και της πρόσκρουσης να βρίσκουμε 3. 3,8-2 δεν δίνει το αποτέλεσμα. Μετακινούμαστε λοιπόν λίγο και βρίσκουμε τη σωστή ευθεία 4-1. Άρα σημαδεύουμε το διαμάντι 1 της απέναντι μεγάλης πόντας. Η ίδια ακριβώς μέτρηση ισχύει και στο επόμενο παράδειγμα, γιατί είναι στην ίδια κατηγορία παρόλο που φαίνεται διαφορετική καραμπόλα.